Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαι ο Ορφέας Σολομού και σας καλωσορίζω στο Alpha Kids News. Γυναίκα στην Αγγλία έχει για κατοικίδιο μία λεπού. Πώς άραγε να είναι η συμβίωση με ένα τέτοιο ζώο? Δείτε το μουσικό να παίζει το βιολί από το διάστημα. Υπέροχες νότες χιλιόμετρα μακριά από τη γη. Ο βασιλιάς Κάρολος έσπασε το πρωτόκολλο και άφησε αθλήτριες να τον αγκαλιάσουν. Εσείς ξέρατε ότι μόνο στο χέρι μπορούμε να αγγίξουμε ένα βασιλιά? Μια φιλική θηλυκή αλεπού επισκεπτόταν συχνά μια γυναίκα στο Λονδίνο, ενώ απολύτως συμπεριοντολογικά άρχισε να μαθαίνει και στο άνετο και μαλακό κρεβάτι της. Η αλεπού, όπως βλέπετε, μετατράπηκε από ένα ζώο της φύσης και του βουνού σε κατοικίδιο το οποίο κοιμάται σε κρεβάτι, ξυπνά και τρώει παρέα με τους ιδιοκτήτες του. Οι αλεπούδες δεν είναι και τόσο άγρια ζώα, φτάνει να εξημερωθούν. Συνήθως τα γατάκια τις βλέπουν ως εχθρό τους. Η Σάρα Γκίλις, μία εκ των εργαζόμενων του SpaceX που ταξίδεψε στο διάστημα πριν από λίγες μέρες, παίζει βιολί και μαγεύει μέσα από το διαστημόπλιο. Η Γκίλις, πέρα από μηχανικό σε διαστημόπλια, έχει σπουδάσει κλασική μουσική και παίζει βιολί. Με αφορμή την παρουσία της στο διάστημα μαζί με 6 ορχήστρες από το όλο τον πλανήτη, συγχρονίστηκε και ερμήνευσε το Race Theme από το Star Wars. Η μοναδική παράσταση ηχογραφήθηκε και βιντεοσκοπήθηκε για να σταλεί μέσω του Starlink στη γη. Ο βασιλιάς Κάρολος επέτρεψε και με μεγάλη του χαρά να σπάσει το πρωτόκολλο για χάρη της εθνικής ομάδας ράγκμπι γυναικών της Νέας Ζηλανδίας, επιτρέποντας στις αθλήτριες να τον αγκαλιάσουν. Οι παίκτριες, κατά την επίσκεψή τους στο παλάτι του Μπάκινγχαμ, παρακάλεσαν τον βασιλιά να τους δώσουν όλες μαζί μία αγκαλιά. Αυτός, μόλις το άκουσε, χαμογέλασε και τις άφησε να τον αγγίξουν. Κανονικά τους βασιλιάδες τους αγγίζουμε μόνο στο χέρι για μία χειραψία. Ετοιμάζονται για πρεμιέρα στα παιδικά θέατρα. Ξεκινήστε να οργανώνεστε με τους γονείς σας. Στις 5 του Οκτώβρη κάνει πρεμιέρα από το θέατρο Δέντρο το έργο «Το κάστρο μας», βασισμένο στο βραβευμένο μυθιστόρημα της συγγραφέως και εκπαιδευτικού Μαρία Σπηλιώτου. Η μυθοπλασία του βιβλίου είναι εμπνευσμένη από την αληθινή ιστορία ενός 15χρονου εφήβου που πέρασε το 1976 στα κατεχόμενα για να πάει στο χωριό του. Είναι ένα πολύ ωραίο έργο για την ιστορία μας, το οποίο μας θυμίζει ότι κάποτε ελληνοκύπριοι και τουρκοκύπριοι ζούσαν μαζί. Για σινεμά αυτήν την εβδομάδα σας προτείνουμε το έργο «Ten Lives». Πρωταγωνίστρια είναι μια χαριτωμένη γάτα η οποία γίνεται το αγαπημένο κατοικίδιο μιας μαθήτριας. Μια γάτα που ζούσε στο υπόγειο ενός νοσοκομείου στην Ρωσία ήταν τόσο υπέρβαρη που δεν μπορούσε να περπατήσει. Όταν την έβαλαν διασώστες στην ζυγαριά, έδειξε 17 κιλά που αντιστοιχεί στο βάρος ενός 4χρονου παιδιού. Ως αποτέλεσμα, η γάτα μπήκε σε πρόγραμμα διατροφής και άσκησης σε ένα καταφύγιο ζώων για να χάσει βάρος. Μια εμφάνιση σε μπαρ στη Νέα Υόρκη έκανε ο Ντόναλντ Τραμπ, όπου υπέγραψε αυτόγραφα και μοίρασε στους οπαδούς μπέργκερ που αγόρασε με bitcoin. Ο Τραμπ έγινε δεκτός με χειροκροτήματα από οπαδούς του και λάτρεις των κρυπτονομισμάτων. Ο Ντόναλντ Τραμπ είναι υποψήφιος για πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής μαζί με την Καμάλα Χάρις. Οι εκλογές θα γίνουν τον Νοέμβριο. Φρέσκο κυπριακό γάλα Αλάμπρα. Γεύση και αφοσίωση σε κάθε γουλιά. Και τέλος ο καιρός. Αυτό το Σαββατοκύριακο θα επικρατεί ηλιοφάνεια. Απολαύστε το με μία βόλτα στο πάρκο. Αυτά είχαμε για σας σήμερα, φίλοι και φίλες μου. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά.